δίσκος και να σπάσουμε το ρεκόρ. Και ο 7ος δίσκος, πάμε να σπάσουμε το ρεκόρ. Κύριε, δώστε την χειροκρότημα, σπάσαμε το ρεκόρ, κυρίες και κύριοι. 364 ποτήρια. Συνεχίσουμε. Πάμε για το ρόλο 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 δίσκοι. Είμαστε στα 468. 7, 6, 5, 4, μην εντείνω. 3, όχι. 8 δίσκους, κρατήσαμε μέχρι τα 10. Δίνω κάτι, κυρίες και κύριοι, το ρεκόρ Guinness έσπασε στο χωριό μας, στην Αραδίπου 416 ποτήρια.